Γεια σας, τι κάνετε? Καλά, κάντε τι γουστάρετε. Ελπίζω να μην σας τρόμαξα. Σιγά μην σας τρόμαξα με τέτοια φωνή. Εγώ είμαι ο Γιώργος Καραμανλής. Και είμαι stand-up κωμικός. Yeah. Αυτό είναι το podcast μου. Ή θα είναι όταν ξεκινήσει. Τώρα για να το ακούτε πάει να πει ότι ξεκίνησε. Okay. Και θα έχει αποσπάσματα από την εκπομπή μου στον Bolly's View Web Radio. Yeah. Θα έχουμε ιστοριούλες εκεί καθημερινές, περίεργες. Κειμενάκια θα δοκιμάζω stand-up. Και κράξιμο εννοείται full σε ό,τι με νεύριασε και αυτήν την εβδομάδα. Να συστηθώ κιόλας, ονομάζομαι Γιώργος Καραμανλής. Συγγνώμη, δεν έχω καμία συγγένεια. Εκτός από όταν με σταματάει τροχαία. Εκεί κάτι γίνεται. Όπως τις προάλλες που όντως ψάρωσαν και με αφήνουν ελεύθερο. Αλλά εγώ φεύγοντας για να τους εκνευρίσω λίγο σφυρίζω αδιάφορα. Και φεύγοντας χτύπησε και το κινητό μου με ήχο κλείσει στον ύμνο του ΕΑΜ, ξέρω εγώ. Τους διέλυσα, τους μπέρδεψα τελείως. Κοιτάγανε με πορεία. Yeah. Να σας πω ένα ψηλό προβληματάκι που είχα με το αλκοόλ παλιά, μιας και το έφερε συζήτηση. Τώρα είμαι σε καλή κατάσταση. Πίνω όποτε γουστάρω, στα μπόρα και σταματάω, ξέρω εγώ, στα 1-2 ποτά. Μια χαρά. Την ακούω κιόλας εύκολα τώρα με 1-2 ποτά. Είμαι OK, δεν θέλω κι άλλο. Ίσα-ίσα το. Μετά δεν μ' αρέσει κιόλας. Φαντάσου στο σημείο. Παλιά έπινα ό,τι να είναι. Προσπαθούσα να βρω τα χειρότερα ποτά για να γίνω πιο χάλια, ξέρω εγώ. Παρήγγειλνα κάτι τραμπού ή σαμπούκα να πούμε. Με κοίταζαν οι μπάρμαν με απορία. Μου λέγανε τι είναι αυτό, μου λένε. Το βάζουν το ποτό, αυτό το τραμπού ή σαμπούκα είναι ό,τι χειρότερο. Είναι και full γλυκό. Ρε το βάζει το ποτό, το ανακατέβανε και ξαναχωριζόταν στα 10 δευτερόλεπτα. Ούτε αυτό ήθελε να αναμειχθεί. Να σου πω μια ιστορία για να δείτε ότι όλα είναι θέμα προτεραιοτήτων στο μυαλό. Παλιά πήγαινα συχνά για κάμπινγκ. Πηγαίναμε στο Πήλιο, σε μια παραλία που λέγεται Φακίστρα και ήταν λίγο δύσβατα να κατέβεις τότε. Τώρα έχουν φτιάξει καλιά, έχω μάθει. Κατεβάζαμε εκεί και ήταν και πολύ δύσκολο να κατέβεις. Κατεβάζαμε καρπούζια για να βάλουμε, όχι για να τα φάμε, για να βάλουμε μέσα κοκτηρούμι, ξέρω. Και τέλος πάντων έχουμε φτάσει στο ξημέρωμα. Πίνουμε όλη μέρα και έχει φτάσει το ξημέρωμα της άλλης μέρας. Πολύ ωραία. Κατάσταση ρομαντική. Ανακαλύπτω τότε για πρώτη φορά τους Buena Vista Social Club και ακούμε ταυτόχρονα και με μια κοπέλα ψιλοφλερτάρουμε, μ' αρέσει, της αρέσω, μάλλον, δεν ξέρω, ίσως, δεν θα μάθουμε ποτέ. Και εκεί όπως παίζουμε λίγο, έχω ένα μπουκάλι ρούμι στα χέρια μου και ξαφνικά για παιχνίδι μου το παίρνει και τρέχει στην παραλία. Πολύ ωραίο παιχνίδι, μ' άρεσε. Όποτε αρχίζω και εγώ την κυνηγάω, ξέρω εγώ, σαν ταινία είναι η φάση ρομαντική, την κυνηγάω, γελάμε από εδώ από εκεί. Κάποια στιγμή τη φτάνω, την πιάνω, πέφτουμε κάτω, κυλιόμαστε φάση. Είναι όλο σαν ταινία ρομαντική, παιδιά. Και μετά τι κάνω, τρομερός τύπος. Παίρνω το ρούμι και φεύγω. και μένει εκεί η κοπέλα. Πολύ καλή φάση. Εντάξει, δεν το έκανα τώρα, αλλά αυτό είναι πολύ θέμα προτεραιότητας στο μυαλό. Εντάξει, εγώ το έκανα και για αστείο σε εκείνη τη στιγμή, γιατί μας βλέπαν κι άλλοι, είχαμε και κοινό. Αλλά τώρα αστείο, ξεαστείο, υπήρχε ένα προβληματάκι. Τώρα είμαι τέλεια. Γενικά έχω ένα limiter εγώ στην ένταση της φωνής μου, το οποίο έχει προκύψει από την παιδική μου ηλικία. Ξέρω εγώ, σπίτι θέλαμε ησυχία. Όχι θέλαμε, ο πατέρας μου ήθελε βασικά. Οπότε αναγκαστικά έχω βάλει limiter στην ένταση και αυτή με έχει προβληματίσει και στη ζωή μου που δεν μπορώ να διακόψω εύκολα, να ακουστώ, με διακόπτουν κτλ. Γι' αυτό έχω πάρει μικρόφωνο, όπως βλέπετε παντού. Και στη δουλειά μου, στο stand-up, και εδώ έχω μικρόφωνο. Παίζω με ενίσχυση παντού. Σκέφτομαι να κυκλοφορώ και στο δρόμο με αυτά τα ηχιάκια που έχουν ξεναγεί, ξέρω εγώ, και ακούγονται παντού. Ωραία λύση, βασικά. Τέλειο, θα δοκιμάσω. Πού θέλω να καταλήξω? Ήθελα να καταλήξω ότι εμένα με έχει προβληματίσει αυτό και τώρα προσπαθώ να απελευθερώσω τη φωνή μου. Σιγά σιγά. Οπότε προσπαθώ να βρω πώς θα γίνει αυτό. Άκουγα το Ζουγανέλη πρόσφατα, ο οποίος λέει όντως ότι άμα είσαι παιδάκι, λέει ειδικά τα αγόρια και σου πούνε κάτι σε μικρή ηλικία, κλειδώνει λίγο η φωνή σου. Δεν ξέρω κι εγώ τι γίνεται. Άμα σε αποπάρουνε. Και σκεφτόμουν ότι ο Ζουγανέλης μπορεί και παίζει με τη φωνή του, κάνει τα πάντα, είναι μουσικός, τραγουδιστής και οι κόρες του και τα εγγόνια του μάλλον θα είναι, δεν ξέρω. Και σκεφτόμουν ότι έλεγε ότι οι γονείς του ήταν κοφάλαλοι, δεν ακούγανε. Και σκεφτόμουν, ρε φίλε, πόσο τυχερός ήσουν, ρε Γιάννη Ζουγανέλη, πόσο τυχερός, μακάρι και εμένα να ήταν κουφός ο πατέρας μου. Θα είχα τώρα φωνάρα. Μπορούσε να κάνει ό,τι γουστάρει στο σπίτι, να παίζει, να φωνάζει, να κάνει ό,τι γουστάρει και δεν τον μάλλονε κανείς, δεν τον ενοχλούσε κανείς.
Άρα Γιάννη Ζουγανέλη, ζηλεύω. Να σου πω ένα περίεργο θέμα. Πολιτισμός vs. τέλος πάντων. Πρωτόγωνα ένστικτα. Εντάξει, είναι τεράστιο θέμα. Μπορεί να πάει πολύ σε περίεργα θέματα. Ας το αφήσουμε σε πιο απλά θέματα. Και λέγαμε ότι οι άνθρωποι είναι καλοί κατά βάθος, λέμε. Εντάξει, δεν το λένε όλοι. Εγώ πιστεύω ότι είμαστε κακοί κατά βάθος. Αλλά ο πολιτισμός μας σώζει. Δηλαδή το πρωτόγωνο ένστικτο που έρχεται είναι λίγο περίεργο, μπορούμε να πούμε. Εμείς το σώζουμε μετά, όσοι το σώζουμε. Τέλος πάντων, που σκεφτόμαστε πιο ήρεμα, διαχειριζόμαστε το θυμό μας και όλα αυτά. Σκεφτόμαστε ηθικά, ξέρω εγώ, και ό,τι σκέφτεται ο καθένας. Σκεφτόμαστε ότι θα έχουμε ενοχές μετά, ή ότι θα πάμε φυλακή. Έχουν κάνει κάτι έρευνες πολύ περίεργες. Αν δεν υπήρχαν νόμοι και αν δεν πηγαίναμε φυλακή, τι θα γινότανε. Και έχουν απαντήσει στις έρευνες πολύ άσχημα, παιδιά. Ότι αν δεν υπήρχαν ποινές, θα κάναν ακραία αποτρόπια πράγματα. Θέλω να πω, π.χ. οδηγάω εγώ στον δρόμο που λέμε ότι είμαστε καλοί. Το πρώτο ένστικτο είναι, είμαι κι εγώ ευγενικός, πολύ ευγενικός. Αφήνω τον κόσμο να περάσει και αυτοκίνητα και τους πεζούς. Αλλά ρε φίλε, θέλω μια ανταπόκριση, μια επιβεβαίωση. Κάτι, κάνε μου κάτι, ρε φίλε. Γιατί το κάνουμε αυτό, νομίζω, εδώ ραδιόφωνο, stand-up, οτιδήποτε. Χαιρέτα με, ξέρω εγώ, σε άφησα να περάσεις. Κάνε μου thumbs up, κάνε μου κολοδάχτυλο, έστω, κάνε μου κάτι. Μην με αφήσεις, μην με γράψεις τελείως. Γιατί αν με αφήσεις, με γράψεις τελείως, βάζω πρώτης και σε πατάω. Και βάζω όπισθεν και σε ξαναπατάω. Όχι, δεν το κάνω προφανώς, αλλά σκέψου τώρα κάτι 16χρονα, ξέρω εγώ, τις προάλλες που περνάνε, τους αφήνουν να περάσουν πεζοί και κάνουν επίτηδες και περνάνε πολύ αργά. Πάρα πολύ αργά επίτηδες. Δεν φτάνει που τους άφησα. Περάσαν αργά και με κοροϊδεύαν κιόλας. Εκεί τι είναι το πρωτόγωνο ένστικτο? Είναι καλό, είναι το πρωτόγωνο ένστικτο που είναι να τους πατήσεις? Όχι, αλλά είμαστε πολιτισμένοι, σκεφτόμαστε ηθικά και έτσι συνεχίζει η φάση. Π.χ. έχει παντού λακκούβες στον δρόμο. Είναι στην Αθήνα η καλύτερη επιχειρηματική ιδέα είναι να φτιάξει μια εταιρεία που φτιάχνει λακκούβες στον δρόμο. Ναι, εννοώ καινούριες λακκούβες. Νομίζω δεν έχουμε ήδη αρκετές. Όποιος θέλει να συνεργαστεί με την ΕΙΔΑΠ είναι ο μάστερ σε αυτό. Το χειρότερο, παιδιά, όταν είσαι. Ναι, όταν είσαι πεζός. Είναι αυτό που σε βρέχουνε. Που περνάνε, ξέρω εγώ, όταν βρέχει, περνάνε γρήγορα και σε βρέχουνε. Ψόφωσε. Ό,τι χειρότερο, παιδιά. Τώρα τις προάλλες, τα Χριστούγεννα, είδε ένας τύπος full καλοντημένος και μιλάμε, έγινε λούτσα. Κρίμα ρε φίλε, τον λυπήθηκα. Αλλά είχα πολύ καλό σημάδι. Όχι, δεν είχα. Δεν είναι ψέμα. Εγώ ήμουν ο πεζός. Ή τέλος πάντων όταν οδηγάω δεν το κάνω αυτό, δεν βρέχω κόσμο. Μην το κάνετε κι εσείς. Λοιπόν, επιστρέψαμε να σας πω κι άλλα νεύρα που έχω με την οδήγηση. Με εκνευρίζουν πολλά πράγματα στην οδήγηση. Δεν ξέρω, γινόμαστε χειρότεροι άνθρωποι νομίζω στην οδήγηση. Μας βγαίνουν πρωτόγωνα ένστικτα επειδή είμαστε σε ένα όπλο μέσα και όντως κινδυνεύει η σωματική μας ακεραιότητα. Οπότε γινόμαστε κάπως πιο. Μας βγαίνουν λίγο πιο άγρια ένστικτα. Εμένα τελευταία μου τη πάει το GPS, ρε φίλε. Δεν ξέρω γιατί. Νομίζω επειδή το κράζω, αρχίζει και με εκδικείται. Και μου λέει, δεν ξέρω τι κάνει. Με στέλνει από άλλα μέρη, ξέρω εγώ. Με στέλνει από τη μακρινότερη διαδρομή. Με διόδια. Τις προάλλες ένα βράδυ βάζω μια διαδρομή και μου λέει προσοχή τρακάρισμα. Εν τω μεταξύ πουθενά το τρακάρισμα. Λέω δεν πειράζει, κάτι θα ξέρει Google. Πολύ μπροστά είναι. Μετά μου λέει κατευθυνθείτε νοτιοδυτικά. Τέλεια, με έφτιαξε δικαί μου. Ανοίγω ντουλαπάκι, βγάζω τηλεσκόπιο, ανοίγω παράθυρο, βρίσκω πολικό αστέρα, βορράς, νότος. Τράκαρα, αλλά δεν πειράζει, κατάλαβα πού είναι το νοτιοδυτικά. Και μετά σκέφτομαι, άρε Google, πόσο μπροστά είσαι? Εγώ ήμουν το τρακάρισμα. Άρε Google. Και τέλος πάντων μετά την κράζω και μετά είχα και τύψεις, λέω τι την κράζεις. Και μετά σκέφτομαι αφού δεν είναι καν η γυναίκα, είναι ψηφιακό το σύστημα. Δεν χρειάζεται να έχεις τύψεις. Είναι δορυφόρος. Ο μόνος τρόπος να παρεξηγηθεί είναι να πεις 01010101, που στο διαδικό σημαίνει αυτό που σου λέω εγώ δορυφόρε. Τράβα να δεις αν έρχομαι. Έχω κι άλλα νεύρα εκτός οδήγησης. Ό,τι να είναι με εκνευρίζει, ρε. Το περίεργο είναι ότι μου τις πάνε ότι με εκνευρίζουν και μικρά πράγματα. Για παράδειγμα, διάβασα τις προάλλες ένα άρθρο που έλεγε 10 τέλειες κρυψώνες στο σπίτι για τα κοσμήματά σου. Ναι, μπράβο, ρε μεγάλε. Μήπως μόλις σταμάτησα να είναι τέλειος όμως. Και από κάτω είχε και καρδούλα. Ριχάρδος. Συντάκτης ήταν η Ένωση Διαρρηκτών. Επίσης με παίρνουν οι διαφημιστικές εταιρείες ό,τι ώρα να είναι. Με παίρνει συνέχεια κάθε μεσημέρι μια πολίτρια για να μου προωθήσει προϊόντα Quaker. Το σηκώνω λοιπόν μια μέρα και λέω: Πού σε μωρή βρώμη, ψήσου να κάνεις μπάρα. Εννοείται ότι έφαγα χυλοπίτου ρολικής. Επίσης μου της πάει το χαρτί υγείας
το φτηνό χαρτί υγείας που παίρνω. Γιατί ρε φίλε, δηλαδή τα χαρτιά μια δουλειά έχει. Πας να το ξετυλίξεις και δεν ξετυλίγεται, ρε φίλε. Μια δουλειά έχεις και δεν την κάνεις σωστά. Πας να το ξετυλίξεις και κολλάει εκεί πέρα. Κολλάς και βάζεις δάχτυλο να πούμε για να το ξετυλίξεις. Κολλάει, δεν κόβεται αυτό το πρώτο χαρτάκι. Και κόβονται μικρά χαρτάκια. Και είναι σαν αυτά που κρεμάνε στις κολόνες για ιδιαίτερα οι καθηγητές. Και κάποια στιγμή τα καταφέρνεις και το βγάζεις την πρώτη στρώση. Αλλά έχει ακολουθήσει ανάποδη φορά. Και το ξετυλίγεις, κάποια στιγμή τα καταφέρνεις, αλλά σου έχει μείνει το μισό χαρτί υγείας στο χέρι. Οπότε το βάζεις κατευθείαν στον πάτο σου. Ναι, που νόμιζα ότι θα κατέληγε αυτό. Συγγνώμη για τις εικόνες. Παίζω μπιλιάρδο τελευταία και μου τις πάνε κάτι ατάκες που λένε οι θαμώνες, το παίζουν μάγκες μερικές φορές. Π.χ. πάω τις προάλλες, ήταν ένας στο δίπλα τραπέζι που φαινόταν ότι δεν ήξερε καλά. Και κάνει μια μπαλιά που λέγεται τράβηγμα, η οποία είναι πολύ δύσκολη. Την πετυχαίνεις κάτω την μπάλα και γυρνάει προς τα πίσω. Αλλά δεν την έκανε καλά και την έσκαψε και έσπασε ένα τζάμι. Το παρατράβηξε. Και πετάγεται ένας θαμώνας και του λέει: εντάξει, ούτε ο πατέρας ήταν καλό στο τράβηγμα. Έλεος. Αλλά να σας πω και λίγο για τον πατέρα μου να συνεχίσουμε, που τώρα είναι μια χαρά τέλος πάντων, αλλά παλιά με εκνεύριζε λίγο περισσότερο. Τώρα μένουμε σε άλλα σπίτια. Γενικά ο πατέρας μου είναι αρκετά λογικός άνθρωπος, αρκετά ορθολογιστής, δίκαιος. Δεν πιστεύει, ξέρω εγώ, στα ζώδια κτλ. Και μου φαίνεται πολύ περίεργο ότι πιστεύει ότι κάθε φορά που τρώει γκολ η ομάδα του φταίει επειδή πέρασε η μάνα μου μπροστά από την τηλεόραση. Ναι, για τον μπάσκετ ευθύνεται κυρίως η Παναγία. Αλλά είναι καλός άνθρωπος, με βοηθάει όποτε μπορεί. Όντως. Αλλά γενικά έχει κάποια θεματάκια και εμένα με ενοχλούν πάρα πολύ οι ήχοι. Έχω κάτι σαν μισοφωνία που λέγεται, με ενοχλούν πάρα πολύ οι ήχοι. Οπότε. Με ενοχλεί πολύ αυτό που μασάει ο άλλος με ανοιχτό το στόμα και ακούγεται. Το ξέρετε. Δεν το αντέχω με τίποτα. Και ο πατέρας μου είναι ό,τι χειρότερο σε αυτό, ρε φίλε. Και δεν του φτάνει μόνο αυτό. Πάει να μιλήσει κιόλας ταυτόχρονα. Εντάξει, πλάκα κάνω. Σιγά μην μας μιλήσει. Και μετά στουκάρει και το πυρούνι και το κουτάλι στα δόντια του, ρε φίλε. Έλεος δεν τον ενοχλεί αυτό το πράγμα. Δηλαδή δεν το καταλαβαίνω αυτό οι άνθρωποι. Το κάνουν κι άλλοι. Δεν του νιώθουν στα δόντια του, δεν τους ενοχλεί. Δεν έχουν φρένο στον αγκώνα. Μάλλον αυτό πάει να αξίσει τον κόλλο και βάζει δάχτυλο. Έχει μείνει ένα γραμμάριο σάλτσα στο πιάτο και πάει και τρίβει με το πυρούνι, ρε φίλε, και κάνει αυτό τον εκνευριστικό ήχο. Υπάρχει λύση. Βούτα ένα ψωμί. Παπάρα. Εγώ την έβγαλα αυτή την έκφραση. Και μετά ψάχνει και γύρω-γύρω με τη γλώσσα του για υπολείμματα τροφής. Λες και είναι μυρμηγκοφάγος να πούμε. Φτάνει, έφαγες, δεν έχει άλλο. Και κάνει και αυτή την αηδία μετά τον. Συγγνώμη, συγγνώμη, το ακούτε κι εσείς. Παιδιά, είναι τόσο αηδία που δεν έχουμε βρει καν λέξη γι' αυτό. Εγώ το έχω ονομάσει τσιφ και συνήθως έχει και οδοντογλυφίδα στο στόμα. Ρε φίλε, έχεις το κατάλληλο εργαλείο για να μην κάνεις αυτόν τον ήχο. Όταν πίνει, ξέρω εγώ, ελληνικό καφέ ή οποιοδήποτε ποτό. Άλλοι το κάνουν μόνο στον καφέ, αλλά αυτός το κάνει και σε οτιδήποτε ποτό. Ρε φίλε, καταλαβαίνετε που πάει αυτό. Κάνουν αυτόν τον ήχο που μας ρουφάνε την ψυχή. Και το περίεργο είναι ότι ρουφάει από απόσταση, ρε φίλε, και το κάνει. Ρε φίλε. Λείπει το καλαμάκι, δεν έχει καλαμάκι. Και το χασμουριτό με εκνευρίζει λίγο, το οποίο χρειάζεται, αλλά δεν είναι λίγο εκνευριστικό όταν ο άλλος χασμουριέται δίπλα σου λιοντάρι που έχει πάρει Ζάναξ. Τι αου, να πούμε. Θελοντικός είναι ο ήχος. Ο πατέρας μου κάνει και μετά λες και έχει διακοπές σήματος. Κάνει αντίδρατον. Και το φτέρισμα προφανώς. Κάθε φορά ο πατέρας μου που φτερνίζεται προκαλεί τουλάχιστον 8 ρίχτερ. Και ψοφάνε όλα τα έντομα στο δωμάτιο. Ευτυχώς που λένε όταν του έρχεται, μας προειδοποιεί πρώτα και φοράμε όλες τις μάσκες μας. Και η γάτα. Η γιαγιά μου όταν φτερνίζεται, από εκεί τα πήραμε όλοι. Η γιαγιά μου κάθε φορά που φτερνίζεται προκαλεί τουλάχιστον 50 ρίχτερ. Και αυτή τσατίζεται κιόλας όταν φτερνίζεται. Ξέρω εγώ το καλοκαίρι που πηγαίναμε στη Μυτιλήνη, ξυπνούσα ακούγοντας «Αψού, σκάσε». Στο φτέρνισμα το έλεγε. «Αψού, άισιχτήρ, αψού, έστε διάολο». Ωραίες αναμνήσεις. Εντάξει, ευτυχώς η γιαγιά μου έχει ηρεμήσει αρκετά τα τελευταία χρόνια. Πέθανε. Όχι, εντάξει, πλάκα κάνω. Έχει φτάσει στα 100, τα 101 βασικά. Πλέον παίζει το διαδικό σύστημα, το έχει τερματίσει το άλλο. Όντως έχει ηρεμήσει όμως, γιατί βλέπει όλη μέρα τηλεόραση. Επειδή δεν μπορεί να την κλείσει. Τρομερή ποιότητα, παιδιά, Τι σας παίζουμε, να πούμε, Σκύλο. Έχετε διαβάσει Σκύλο. Είναι λίγο τραγικός. Η γιαγιά μου ήταν λίγο αυστηρή γενικά. Με μάλωνε συνέχεια όταν ήμουν μικρός. Μου έλεγε με ό,τι παίζω να το αφήνω πάντα στον τόπο του. Δεν ξέρω γιατί τσατίστηκε τόσο όταν έστειλα τη γάτα της στην Περσία. Τι έγινε, γιαγιά, που είναι η γάτα. Όχι, εντάξει, πλάκα κάνω. Απλώς όντως μεγάλωσα με γάτες. Έχω βρει κι εγώ μια γατούλα τώρα. Τη γατούλα μου την ονόμασα Elvis. Δεν ήξερα πώς να την ονομάσω, αλλά
επειδή ήταν ντροπαλή λίγο, τη βρήκα στην καραντίνα, επειδή ένιωθα κι εγώ μόνος κι αυτή, από ό,τι κατάλαβα. Ήταν παρατημένη μόνη της, δεν ξέρω την άφηση μάνα της μόνη της, το βρήκα μόνο του και ήταν πολύ ντροπαλό και φοβισμένο και για να βγει από την κρυψώνα της έδωσα σουβλάκια από τον Elvis. Πάλι καλά που δεν είχα πάει εκείνη τη μέρα στην πίτα του παππού. Θα έλεγα τώρα, έλα πίτα του παππού, στο σπίτι. Εν τω μεταξύ, η γάτα μου είναι λίγο αντικοινωνική, γιατί όπως σας είπα, τη βρήκα στην καραντίνα. Οπότε δεν είχε συνηθίσει, δεν είχε μάθει με κόσμο. Οπότε κάθε φορά που έρχεται κόσμο στο σπίτι, φρικάρει. Οπότε πλέον δεν καλώ κόσμο στο σπίτι. Χρόνια έψαχνα τόσο γαμάτη δικαιολογία. Η γάτα μου πίνει νερό από τον μπολ της, αλλά της αρέσει πιο πολύ όπως της γεμίζω το νερό στο μπολ, όπως τρέχει το μπουκάλι. Έτσι όπως τρέχει το νερό, αυτή η ροή της θυμίζει μάλλον φυσική πηγή, και έτσι όπως τρέχει έρχεται από κάτω και πίνει και παίζει, το οποίο είναι πολύ αστείο. Αλλά δεν είναι τόσο αστείο όταν έρχεται και το κάνει εκεί που κατουράω. Πρέπει να σταματήσω να κατουράω μεθυσμένο στον μπολ της. Όχι, μην με στείλετε φιλοζωική, αυτό είναι ψέμα. Μάλιστα παίζω και στο Cat Festival 15-16 Φεβρουαρίου. Μην το πείτε, αυτό είναι ψέμα, λέμε, κάνουμε και αστιάκια, δεν είναι όλα αλήθεια. Και με τόσα δέσποτα στους δρόμους, αποφάσισα ότι είμαι κι εγώ υπέρ της υποχρεωτικής στήρωσης κάποιων ανθρώπων. Ναι, βασικά και άσχετα από τα δέσποτα, θα ήθελα να υπάρχουν εξετάσεις και σχολείο για όσους θέλουν να γίνονται γονείς. Ναι, και όσοι δεν τις περνάνε να στηρώνονται πάρα αυτά. Δηλαδή να τους τα κόβουν και να τους λένε πάρα αυτά. Θα λέει ο άλλος, άσε φίλε, έδωσα κάτι εξετάσεις το πρωί και πήρα τα αρχίδια μου. Αυτό ήταν. Ελπίζω να σας άρεσε. Είμαι ο Γιώργος Καραμανλής. Ακόμα. Αν θέλετε, ακολουθήστε με στο Καραμανλής George, στο OnlyFans και στον ΑΕΔ. Για να ζήσω κάποια μέρα και από το stand-up, παιδιά, όμως, ακολουθήστε με και στο Instagram. Δημοσιεύω εκεί αστεία βιντεάκια και όλες τις επόμενες παραστάσεις μας. Μην ανησυχείτε, δεν στέλνω dick pic. Μια φορά έχω στείλει μόνο κατά λάθος. Στη μάνα μου. Και μου απάντησε ίδιος ο πατέρας σου. Τα λέμε λοιπόν την επόμενη εβδομάδα με νέες γκάφες, νέες ιστορίες, νέα αστεία και νέα κραξίματα. Yeah. Ή ελάτε να τα πιούμε και στις παραστάσεις μας. Γιατί όχι. Αφήστε μας σχόλια τι σας άρεσε, τι δεν σας άρεσε. Μέχρι τότε, αντιό.